πώς εισάγουμε υπερσυνδέσμους στο Word. Ανοίγουμε το αρχείο, όπως έχουμε εδώ πέρα, επιλέγουμε το σημείο που θέλουμε να εισάγουμε τον υπερσύνδεσμο και στη συνέχεια πηγαίνουμε στην εισαγωγή, υπερσύνδεση, υπάρχουν αρχείο ή ιστοσελίδα, επιλέγω εδώ την ιστοσελίδα, πατάω πλαίσιο προορισμού και επιλέγω σε νέο παράθυρο, πατάω OK και αυτή τη στιγμή δημιουργήθηκε ο υπερσύνδεσμος σε μια ιστοσελίδα. Πώς μπορούμε να κάνουμε υπερσύνδεσμο μέσα στο ίδιο το έγγραφο? Επιλέγω τη λέξη που θέλω να συνδέσω, επιλέγω πάλι υπερσύνδεση, θέση μέσα στο έγγραφο και εδώ μου βγαίνει η ανάπτυξη ολόκληρη του εγγράφου. Επιλέγω στο σημείο το οποίο θέλω να κατευθυνθώ και πατάω OK. Και αυτή τη στιγμή έχει δημιουργηθεί η σύνδεση. Πώς εισάγω σύνδεση σε άλλο αρχείο? Επιλέγω τη λέξη που θέλω να κάνω θερμή, υπερσύνδεση, σύνδεση με υπάρχον αρχείο ή ιστοσελίδα. Στην περίπτωση αυτή επιλέγω ένα αρχείο εικόνας. OK και τελείωσε. Μια διόρθωση επ' αυτού. Στην επεξεργασία υπερσύνδεσης επιλέγω να ανοίγει σε καινούριο παράθυρο. Πώς μπορούμε τώρα να κάνουμε υπερσύνδεση σε νέο αρχείο? Επιλέγω τη λέξη κλειδί, υπερσύνδεση, δημιουργία νέου εγγράφου και επιλέγω αυτό το έγγραφο να είναι ένα doc αρχείο, δοκιμαστικό 2. Αλλαγή το βάζω στα έγγραφά μου, πλαίσιο προορισμού, καινούριο παράθυρο. Για να δούμε τι κάνουμε. Αυτό είναι το καινούριο αρχείο που έχει ανοίξει. Άνοιγμα ιστοσελίδας. Μας άνοιξε η ιστοσελίδα. Μετακίνηση μέσα στο ίδιο έγγραφο. Μετακινηθήκαμε. Εμφάνιση άλλου αρχείου. Σε νέο παράθυρο. Μας άνοιξε. Άνοιγμα καινούριο αρχείο για επεξεργασία. Μας άνοιξε επίσης. Έτσι πολύ απλά εισάγουμε υπερσυνδέσμους σε ένα αρχείο Word.